Και συγκεκριμένα εδώ που είμαστε, αν λείψουν κάποια μέρα 10, την άλλη μέρα 10, λειτουργεί. Δεν πάει πίσω τόσο η δουλειά. Αυτή είναι μια πολύ απλή ιδέα βάση. Δηλαδή ότι αν πρέπει μία μέρα να λειτουργούν όλοι αυτοί εδώ πέρα. Δεν υπάρχει συμμετοχή, κακά τα ψέματα. Τώρα εδώ έχουμε κατέβει κάτω, έξω στο υποκατάστημά μας και από εμάς είμαστε μετρημένοι, είμαστε 5 άτομα. Και οι υπόλοιποι είναι πάνω. Γιατί ο ένας ίσως να μην θέλει να δώσει μια συνέντευξη, γιατί δεν θέλει να δημοσιευθεί η προσωπικότητά του, γιατί, για ένα σωρό, έτσι. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει μάζοξη, να το πω έτσι, κάτω από το υποκατάστημα θα υπάρχει στις πορείες. Ξέρω ότι δεν έχει κυκλοφορήσει και αυτή η ιδέα του ενιαίου αγώνα και της ενιαίας κίνησης. Δεν έχει κυκλοφορήσει. Δεν υπάρχει σωστό συντονισμό. Ναι, αλλά δεν υπάρχει σωστό συντονισμό. Καλά, εμείς καταρχήν το απαιτούσαμε αυτό που είχε. Δηλαδή η ΓΕΣΕΚ πρέπει να συμβάλλει στο πρόγραμμα και σας έχει γίνει στη δηλαδή. Και η ΑΔΔ. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι μπορούμε να συντονιστικά και οι ιδέες που υπάρχουν σε αυτές τις συλλογικότητες της ΓΕΣΕΚ και δεν θέλουν να ενωθεί ο αγώνας. Να κατεβείτε όλοι μαζί. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση για 2 ώρες να είναι 1 η ώρα, του Συμβασίου και 2. Κατεβαίνουμε. Αλλά το θέμα είναι ότι βγαίνουν διαφορετικές απεργίες. Δηλαδή λένε σήμερα οι διετής, αύριο τα στέτσι και κατεβαίνουν ξεχωριστά κομμάτια κάθε φορά. Ξεχωριστοί άνθρωποι, καταλαβαίνεις. Ενώ αν βγαίναν και λέγανε σήμερα οι stage, διετής, Συμβασίου, ξέρω από εδώ από εκεί, θα κατεβαίναν όλοι μαζί. Για να κατεβούν χιλιάδες. Είναι πάνω άτομα τα οποία είναι απλήρωτα από το Σεπτέμβριο που τα προσέλαβαν και δεν έχουν κατέβει. Δεν έχουν πρόσφατα να έχουν κατέβει. Γιατί δεν κατεβαίνουν αυτοί? Δεν σε έχεις ερωτήσει έτσι? Αυτοί κάνανε την κίνηση και πήγανε στον ΟΑΕΔ να κάνουν μια κουβέντα περί συμβάσεων και περί πληρωμής. Αλλά μείνανε μέχρι εκεί, δηλαδή δεν το συνεχίσανε, μείνανε εκεί. Νομίζω ότι φοβούνται και δεν κατεβαίνουν. Επαναπαυθήκανε μέχρι εκεί. Δεν ξέρω. Δεν είναι στην ίδια μοίρα με εσάς? Και σε χειρότερη, γιατί σου λέω ότι δεν έχουν πληρωθεί από το Σεπτέμβρη. Ενώ τουλάχιστον εμείς παίρνουμε και 400 ή 300 ή 200 ή 150. Τα παιδιά που πήγανε λίγο πριν τις εκλογές που τους λένε παράνομους επειδή είχε διαλυθεί ας πούμε η Βουλή. Πάντως επειδή τα πράγματα είναι δύσκολα.